Μάγκες μου, δεν χρειάζεται να σας πω τώρα τι εθνικότητας είναι αυτά τα δρόμενα που ζούμε, αλλά το όργιο της υπόγας δίνει και παίρνει και ανεβαίνει, που σημαίνει ότι όσο ακριβένουν τα νίκια, άλλο τόσο θα πληρώνει ο καθένας τον άλλον, δηλαδή θα βάζει ο καθένας ένα 200, αλλά θα πέφτει παρτούζα μέσα στην υπόγα. Και πάω εκεί στις υπόγειες εδώ πέρα, επειδή μένω μαζί τους, και τους λέω: θέλετε να σας βοηθήσει το Νατάλ, να σας βρω μια καλή, ρε παιδί μου, χούκερ, να κάνετε τη δουλειά σας. Λέω, άσε τώρα βρούμε χούκερ, τώρα είμαστε... δεν έχουμε λεφτά. Δεν έχουμε λεφτά. Και τα τρενάκια δίνουν και παίρνουν, φίλε. Το τρενάκι στην υπόγα δίνει και παίρνει. Ο πορνομετανάστης μου λέει 2 ευρώ Πακιστανός στην Νικόλο, στην πλατεία Βάθης. Πιο φθηνό από το μεταξουργείο. Δηλαδή που πάει η κοινωνία, έτσι. Θα γίνει το Ινδοπακιστανικό σύστημα. Δηλαδή θα πάρουμε τα συστήματά τους. Έχουμε γεμίσει. Και εν τω μεταξύ μπορεί να τους συμπαθείς κιόλας. Δηλαδή μπορεί να συμπαθείς και τους γκέι. Εγώ τους συμπαθώ τους γκέι. Αλλά μπορεί να μην θέλω να το κάνω. Εγώ προτιμώ να κάνω με γυναίκες. Αλλά όχι, είναι η χούντα των γκέι. Άμα δεν είσαι μαζί τους, είσαι εχθρός. Κατάλαβες. Και μπορεί να είμαι φτωχός, αλλά ζω στην υπόγα μόνος. Και δεν έχω άλλον άντρα να μου λέει έχω κάβλες, ή να του λέω εγώ έχω κάβλες, και να γίνεται αλλαξοκολλιά. Ελεύθερον το έμψυχον. Ελεύθερον το έμψυχον. Προς στιγμή ζω στην υπόγα μόνος και δεν ζω τώρα, δεν είμαι με άλλους 6 μαντράχαλους να γίνεται αλλαξοκολλιές εδώ μέσα. Πού πάμε παιδιά, πρέπει να γίνει κάτι, γιατί δεν βλέπω να καλυτερεύει η φάση. Πάμε μόνο προς το χειρότερο.